Ο σύλλογός μας έχει επιστημονικό και μη κερδοσκοπικό χαρακτήρα. Σκοπός του είναι γενικότερα η εξέλιξη του ανθρώπου και ειδικότερα η ανάπτυξη των μελών του μέσω της αυτογνωσίας, της έρευνας, της αλληλεγγύης και της εφαρμογής ηθικών αρχών και αξιών όπως ο διάλογος, η ελευθερία, η ανιδιοτέλεια. Το «εν» αντιπροσωπεύει τα αρχικά των λέξεων έρευνα και νόηση. Ετοιμάζουμε πολλές ακόμη δράσεις με τη νέα χρονιά. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα social media με την ονομασία «Ινάουσα» για να ενημερώνεστε για αυτές και να συμμετέχετε. Ας περάσουμε όμως τώρα στο κύριο μέρος της σημερινής μας εκδήλωσης. Την παρουσίαση του βιβλίου του Δόκτωρ Νικολάου Διβινή. Για μένα ο κύριος Διβινής είναι ένας αντισυμβατικός άνθρωπος, γιατί ακολουθεί την καρδιά του και πηγαίνει κόντρα στην κοινή λογική. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Αυτό το που είναι το ένα γράμμα δίπλα στο άλλο, έτσι, είναι κάτι τελείως νοηματικό. Δεν μπορείς να το συλλάβεις. Αυτά όμως δεν πήγαν τυχαία. Έκατσα και τα έγραψα και σας το λέω ειλικρινά έτσι. Εγώ τα έγραψα. Στον υπολογιστή. Έβαλα το ένα γράμμα δίπλα στο άλλο και βγήκε η λέξη άνθρωπος π.χ. Εφόσον υπάρχει ένα δημιούργημα, υπάρχει και ένας δημιουργός. Αν νομίζετε, εάν νομίζει ο άνθρωπος ότι όλα γίνανε τυχαία, είναι μη τι άλλο ανόητος. Ελείπεται νόησης. Τελεία και παύλα. Ως μηχανικός, αεροναυπηγός, δεν θα μπορούσα ποτέ να σκεφτώ ότι θα βάλω 1.000.000 κομμάτια μέσα σε ένα υπόστεγο και αυτό ξαφνικά θα γίνει ένα αεροπλάνο. Αυτό δεν γίνεται.